Φίλοι και φίλες του Άμπολα Sport, καλησπέρα σας. Η εκπομπή σε κάθε γωνιά της Αθήνας με τον Τάσο Ζαφυρίου είναι και πάλι κοντά σας. Σημερινή μας εκπομπή έχουμε καλεσμένο έναν ακόμη τερματοφύλακα. Χθες είχαμε τον Νίκο Στρατηγαρέα του Πλάτωνα και σήμερα έχουμε τον πολύπειρο goalkeeper φέτος στην Άμυλα Περιστερίου, τον Κώστα Γεροντάκη. Κώστα, καλησπέρα. Γεια σου Τάσο, γεια σου και σε όσους μας δούνε και σε όλο τον κόσμο που παίζει ποδόσφαιρο. Κώστα, δεν βλέπω να ξαναπαίζετε ποδόσφαιρο τη φετινή αγωνιστική χρονιά. Μακάρι να ξαναπαίξουμε. Να ξαναπαίξουμε το πώς, πού, γιατί, αν θα είναι πρωτάθλημα, αν θα είναι φιλικό, ας ξαναπαίξουμε. Αλλά δεν βλέπω να παίζουμε επίσημους αγώνες σε καμία περίπτωση. Είμαστε μέσα Φλεβάρι, σε lockdown. Δεν προλαβαίνουμε. Ναι. Φαίνεται να μην προλαβαίνουμε. Τα χρονικά περιθώρια... Εκτός και αν πούνε το ακραίο το να παίζουμε και τον Ιούλιο, που δεν έχει ξαναγίνει. Αλλά νομίζω ότι δεν βγαίνουν οι ημερομηνίες και δεν βγαίνουν και όλοι οι διαδικασίες. Δεν ξέρω ποια είναι η δική σου άποψη. Θα μπορούσαν τουλάχιστον να γινόντουσαν, να είχαν δώσει το πράσινο φως για να γίνονται προπονήσεις. Έστω ένα γκρουπ. Τα γήπεδα, είμαστε εμείς τώρα εδώ στο γήπεδο της Αλυπότρυπας, είναι ανοιχτοί χώροι. Θα μπορούσαν να γινόντουσαν ένα γκρουπ, ώστε ο παίκτης, το παιδί να είναι στο γήπεδο, να είναι στον αθλητισμό, να αθληθεί, να ξεφύγει λίγο από το σπίτι, από το κομπιούτερ, από όλα αυτά. Ξεκινήσω από το παιδί που είπε. Είναι βασικό για τα παιδιά και επειδή μπορεί... Να σε διακόψω, διότι ναι. Και εσύ εγώ ασχολείσαι και με τα παιδιά. Ασχολούμαι με τα παιδιά, έχω θα δύο το πούμε παιδιά, αργότερα. Έχω δύο παιδιά, ασχολούμαι με τα παιδιά και βλέπω και τον εαυτό μου παιδί. Παρότι μπορεί να παίζουμε στο αντρικό τμήμα, νομίζω ότι ό,τι ηλικία και να έχουμε, γιατί και στις άλλες ενώσεις παίζουν μέχρι πιο μεγάλη ηλικία, είναι ακόμα παιδιά. Εγώ όταν μπαίνω και κάνω αυτές τις δύο ώρες προπόνηση, πραγματικά είμαι παιδί, μ' αρέσει που είμαι παιδί. Και στεναχωριέμαι πάρα πολύ αυτή τη συγκεκριμένη περίοδο που δεν κάνω αυτό που μου αρέσει σαν παιδί και το κάνω από παιδί. Είναι στενάχωρο. Νομίζω, για να απαντήσω στο ερώτημά σου, θα μπορούσαμε σίγουρα να κάνουμε προπονήσεις και όχι μόνο οι αθλητές που κάνουν ποδόσφαιρο, που παίζουν ποδόσφαιρο, και τα άλλα αθλήματα που γίνονται σε ανοιχτούς χώρους που... με πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία κρατούσαν τα όποια μέτρα τους είχαν δοθεί, τα μέτρα προστασίας που μας είχαν δοθεί να τηρούμε. Και εμείς τα τηρούσαμε και τα υπόλοιπα αθλήματα, μπάσκετ, βόλεϊ που παίζονται σε ανοιχτά, τηρούσαν τα μέτρα προστασίας. Και θεωρώ ότι όλο αυτό είναι λάθος. Αλλά εφόσον έχουν αποφασίσει άλλοι, πρέπει να... Ναι, δεν να έχει ξεκινήσει να... ούτε η Football League, αλλά ούτε και η Γάμα Εθνική. Η Football League, τα παιδιά, κακώς θα πω εγώ, είναι το επάγγελμά τους. Και κακώς γιατί είναι οι απαιτήσεις του αθλήματος και της κατηγορίας τέτοιες που δεν τους επιτρέπει να δουλέψουν κάτι άλλο. Οπότε, σύν ότι δεν ξέρω σε τι επίπεδα είναι οι ασφάλειές τους, η ιατρική τους περίθαλψη αυτών των παιδιών της Football League. Οπότε, αν κάποιος πρέπει να μιλάει πρώτα, είναι τα παιδιά της Football League, του μπάσκετ, που η Β' Εθνική νομίζω δεν παίζει. Όχι. Η Β' Εθνική του μπάσκετ, τα παιδιά πιθανόν, αν όχι σίγουρα, είναι το νούμερο ένα εισόδημά τους. Όποιο είναι αυτό, δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ τα περισσότερα χρήματα που μπορεί να παίρνει κάποιος στη Γ' Εθνική, αλλά είναι το εισόδημά του και δεν μπορεί να κάνει και κάτι άλλο. Πολλοί υπάρχουν και προπονητές που ζουν μόνο από το ποδόσφαιρο, έτσι, δεν κάνουν κάποιο άλλο επάγγελμα. Ο προπονητής μπορεί, επειδή και εγώ έχω φίλο και στην οικογένειά μας άνθρωπο, ο οποίος το πρωί δουλεύει στο γυμναστήριο ως γυμναστής και το βράδυ προπονεί παιδιά και αυτό σε κάποια ακαδημία. Άρα δεν έχει κάποιο άλλο εισόδημα. Ουθενά, δεν έχει κάποιο άλλο εισόδημα. Αυτή τη στιγμή παίρνει ό,τι δίνει το κράτος και για ό,τι τον ασφάλιζε το γυμναστήριο. Γιατί και το γυμναστήριο δουλεύει 8 ώρες, τετράωρος, σπαστά. Και είναι πολύ σε αυτήν την κατάσταση. Θα ήθελα τώρα και τη δική σου γνώμη, Κώστα. Υπάρχουν παίκτες, όπως να αναφέρω το συμπαίκτη σου, τον Γιώργο τον Μπούλιο, όπου λόγω ηλικίας δεν μπορεί την καινούρια σεζόν να αγωνιστεί. Ήταν ουσιαστικά η τελευταία του σεζόν φέτος. Είναι, τώρα μου έρχεται ο Νίκος ο Καριστινός, που παίζει στον Τριφυλιακό. Δεν ξέρω, μήπως
θα ήταν σωστό να τους δινόταν μία ακόμη σεζόν παράταση, ώστε όλοι αυτοί οι παίκτες να χαρούν τουλάχιστον την τελευταία τους χρονιά παίζοντας ποδόσφαιρο. Δυστυχώς έγινε και πέρσι αυτό. Υπήρχαν κάποια παιδιά, είτε συμπαίκτες μου, είτε παίκτες που παίζουν τόσα χρόνια στο αθηναϊκό ποδόσφαιρο και δεν τελειώσαν τη χρονιά έτσι όπως ήθελαν. Δεν έγινε κάτι, γιατί συνεχίστηκε η αγωνιστική περίοδος. Θεωρώ ότι επειδή τώρα είναι σαν να μην ξεκίνησε καν και επειδή είμαστε σε μια ένωση η οποία θεωρώ ότι είναι οργανωμένη, θα επιληφθεί και αυτού του θέματος. Και νομίζω και θέλω να πιστεύω ότι θα τους δώσει την παράταση για ένα ακόμα χρόνο. Το αξίζουν πρώτα για τον εαυτό τους και μετά για ό,τι έχουν προσφέρει σε αυτό που λέγεται εθνικό ποδόσφαιρο. Το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, ρωτάω όλους, θα ρωτήσω και σένα, έχει ζημιωθεί με τη διακοπή, με όλη αυτή την αγωνιστική απραξία που υπάρχει? Με το ζημιωθεί νομίζω είναι μόνο το ψυχολογικό, θα πω εγώ, γιατί το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο είναι ερασιτεχνικό. Όποιος βάζει τα χρήματα μέσα σε αυτό, δεν υπάρχει λόγος να το βάζει. Έχει ζημιωθεί ψυχολογικά. Από το μικρότερο παιδάκι, το 5 χρονών που ξεκινάει, μέχρι το 37 που παίζουν στην Αθήνα, έχει ζημιωθεί ψυχολογικά, έχει αλλάξει όλον η ρουτίνα, η οποία η ρουτίνα είναι ωραία τώρα που το λέμε, είχαμε μια ρουτίνα η οποία ήταν ωραία και δεν την εκτιμούσαμε. Δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο, οπότε είναι πρωτόγνωρο και για εμάς που το αντιμετωπίζουμε. Δεν ξέρω αν κάποιος έχει κάτσει τόσο καιρό. Ούτε το καλοκαίρι καθόμαστε τόσο, σταματάμε τον Ιούνιο και ξεκινάμε τον Αύγουστο. Άλλοι ξεκινάνε και τον Ιούλιο, οπότε κάθονται ένα μήνα. Μόνο σε τραυματισμό μπορεί να έχω κάτσει περισσότερο. Δεν θυμάμαι να έχω κάτσει περισσότερο. Σε τραυματισμό σοβαρό κιόλας. Δηλαδή, 6 μήνες τώρα. Και αν ξεκινήσουμε τον Αύγουστο, οι μήνες θα είναι 11. Δεν θα έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Οπότε δεν ξέρω πώς αντιμετωπιστεί. Και αυτό δείχνει ότι σίγουρα έχει πληγεί το ποδόσφαιρο, το ερασιτεχνικό, το οποίο είναι και η ζωή, είναι η αφετηρία του αθλητισμού στην Ελλάδα, το τίποτα ερασιτεχνικό. Τώρα να σου την κάνω την ερώτηση. Ναι. Σου λείπει το ποδόσφαιρο? Λείπει όχι μόνο από μένα, λείπει και από την οικογένειά μου, γιατί ήταν κάτι το οποίο ήταν μέσα στην καθημερινότητά μας. Τα παιδιά μου ξέραν ότι ο μπαμπάς θα φύγει 2 ώρες να πάει στην προπόνηση, θα φύγει άλλες 2 μετά για να πάει να προπονήσει παιδάκια. Τώρα τι τους λες? Με ρωτάνε, μου λέει δεν έχει ακόμα γιατί έχει τον κορονοϊό. Αυτό ξέρει η κόρη μου. Ο μικρός δεν μιλάει, δεν καταλαβαίνει ακόμα. Αλλά από τη μία χαίρεται όμως, γιατί είναι ο μπαμπάς σπίτι. Εγώ βλέπω τη θετική πλευρά, δηλαδή όλο αυτό το χρόνο που έλειπα για το ποδόσφαιρο τον αφιερώνω στα παιδιά και στο σπίτι. Αλλά λείπει, εμένα μου λείπει πάρα πολύ. Προσπαθώ να το διαχειριστώ ψυχολογικά και νομίζω και τα υπόλοιπα παιδιά που παίζουμε. Κάποιοι βγάζουν μια άρνηση. Δεν θα ξαναπαίξω, όπου βαρέθηκα. Εγώ επειδή παίζω από τα 13, δεν έχω σταματήσει καλοκαίρι, δεν έχω σταματήσει χειμώνα, δεν έχω σταματήσει ποτέ. Τώρα μου φαίνεται κάτι έξω από τα νερά μου, κάτι τελείως διαφορετικό. Δηλαδή και όταν τραυματίστηκα που ήταν 6 μήνες 7, πάλι με κάτι ήμουν εκεί, πήγαινα, ασχολιόμουν, με μισό πόδι πήγαινα στην προπόνηση, ασχολιόμουν με την ομάδα. Τώρα δεν μπορεί να ασχοληθεί και με την ομάδα. Κώστα, πώς και τερματοφύλακας και όχι επιθετικός, αμυντικός, χαφ. Ξεκίνησα από την ΑΕ Λίου. Η Αθλητική Ένωση Λίου ήταν η πρώτη σου ομάδα? Η πρώτη μου ομάδα ήταν, ο Παναγιώτης Σπυρίδης. Ο Παναγιώτης Σπυρίδης, ο νυν πρόεδρος, ο πρώτος προπονητής. Ναι, ο Παναγιώτης Σπυρίδης με είδε με μπασκετικό σορτσάκι. Και όπως είμαι τώρα, ήμουν από τα 13, όσο περίεργο και αν φαίνεται αυτό. Δηλαδή από ύψος, πολύ λιγότερα κιλά, αλλά το ύψος μου ήταν αυτό, ένα ψηλός για την ηλικία μου δηλαδή. Άσχετα μετά δεν πήρα τίποτα. Αλλά με είδε με μπασκετικό σορτσάκι και μου λέει έλα το απόγευμα από το γήπεδο. Μπαίνω και τους βλέπω να κάνουν γύρους. Μεγάλος, 13 χρόνια είναι μεγάλος για το ποδόσφαιρο. Κάνω γύρους, ξεκινάμε. Μ' άρεσε το ποδόσφαιρο πάρα πολύ, έπαιζα από μωρό, οπότε απλά δεν είχα ασχοληθεί ποτέ το να πάω ομάδα. Με είδε ο Παναγιώτης στο σχολείο που έπαιζα για αυτά και μου λέει έλα. Ξεκινάω τις προπονήσεις, ξεκινάω και μου άρεσε πάρα πολύ το αμυντικό χαφ. Ξεκινάω αμυντικό χαφ και εκεί έπαιζα. Τα πρώτα μου παιχνίδια στα εφηβικά και στα παιδικά ήταν αμυντικό χαφ. Ώσπου σε ένα παιχνίδι, πρωί τώρα παιδικό, ξέρω, 8.30 ώρα ήταν.
δεν έρχεται ο τερματοφύλακας για κάποιο λόγο. Εγώ δεν μιλάω, αλλά οι συμπαίκτες μου που ξέραν ότι στα σχολεία, γιατί παίζαμε και στα σχολεία τότε, καθόμουν πάντα τέρμα και όχι μέσα, λέγανε θα κάτσει ο γέρο. Κάτσε ο γέρο, θα κάτσει ο γέρο. Και έκατσε για 20 χρόνια τότε, 22 χρόνια κάθε το γέρο στο τέρμα. Λοιπόν, έχεις παίξει στον Μπας Γαλάτσι. Και στον Μπας Γαλάτσι. Είχα σταματήσει για 3 χρόνια, αφού ήμουν στην ΑΕΛΙΟΥ, σταμάτησα για 3 χρόνια. Ένα μεγάλο διάστημα για να σταματήσω το ποδόσφαιρο, δεν μου έκανε καθόλου καλό. Η πρώτη μου ομάδα, αφού ξαναξεκίνησα το ποδόσφαιρο στα 21 πάλι, ήταν η Άγιαν Άργυρη. Προπονητής τότε? Προπονητής ήταν ο κύριος Τσαμπουρής και μετά ήρθε ο Βαγγέλης ο Χαντές. Mm-hmm. Ήμουνα δεύτερος τερματοφύλακας στην ομάδα και είχα και τις Ακαδημίες Τερματοφυλάκων. Μου άρεσε από πάρα πολύ μικρός, δηλαδή 21 χρονών, ανέλαβα 5 χρονών, 10 χρονών, ανάλογα τι ηλικία υπήρχε στις Ακαδημίες. Μετά τους Αγίους Συναργύρους στο Πας Γαλάτσι. Αλφα κατηγορία με τον Αλβέρτο Παπαδάκη στην mm-hmm. αρχή και στη συνέχεια με τον Βαγγέλη τον Τζέκαρ. Εξαιρετικοί άνθρωποι και οι δύο. Με τον Βαγγέλη ήμασταν πιο πολύ καιρό. Η ομάδα έπεσε εκείνη τη χρονιά. Και θυμάμαι ότι είχε το ξύμορο ότι η δεύτερη ομάδα είχαμε δεχτεί τα ίδια γκολ. Δηλαδή είχαμε δεχτεί περίπου 30 γκολ και πέσαμε. Περίεργο, αλλά πέσαμε με πάρα πολύ λίγα γκολ. Τρώγαμε ένα, χάναμε. Μετά... Πήγες στον Ολυμπιακό Λιωσίων. Πήγα στον Ολυμπιακό Λιωσίων. Μεγάλο ιστορικό σωματείο. Ήταν και η ομάδα η οποία είναι ότι εκεί έχω μεγαλώσει και έχω γεννηθεί στο Ήλιον. Και εκεί. Ποιον είχες προπονητή εκεί? Εκεί ήταν ο Αλέξης Γκριγλές mm-hmm. και μετά έρθει ο Θοδωρής ο Κουτσουδάκης. Εκεί έκανα κάποια παιχνίδια. Το δεύτερο μισό της χρονιάς. Πολύ ικανοποιημένος, δύσκολη κατηγορία. Μετά από καιρό δηλαδή πάλι αλφα κατηγορία. Είμαι ιστορικό σωματείο με πολλούς φιλάθλους. Απαιτητικούς φιλάθλους, γκρινιάριδες φιλάθλους, αλλά δεν γίνεται αλλιώς να είσαι μεγάλο σωματείο αν δεν υπάρχουν απαιτήσεις. Και μετά είναι ο αθλητικός όμιλος Ηλίου. Ναι, επειδή ήμουνα... δεν προλάβαινα κάποιες ώρες, η δουλειά μου είχε αλλάξει και αργούσα πάρα πολύ. Ο Ολυμπιακός Λιωσίων έκανε νωρίς προπόνηση. Έπρεπε να βρω μια ομάδα ώστε να προπονούμε σωστά, γιατί το να κάνω μια προπόνηση με την ομάδα δεν ήταν για κανέναν σωστό, ούτε για μένα, ούτε για την ομάδα. Να σε διακόψω. Ναι. Διάβασα την ανακοίνωση που έβγαλε ο αθλητικός όμιλος Ηλίου όταν έφυγα. Ήταν μια ανακοίνωση... Ναι, μου άρεσε γιατί και εγώ έχω περάσει πάρα πολύ ωραία στον ΝΑΟ Ηλίου. Με πολύ ωραία λόγια για σένα. Ναι, πήγα σε μια χρονιά η οποία ήταν η αρχή που γινόταν μεγάλος ο ΝΑΟ Ηλίου. Είχε ξαναγίνει μεγάλος και ο Μπάμπης ο Λερούτσος την ξεκίνησε ξανά από το μηδέν μαζί με τον Γιώργο τον Τζότζη. Έπιασα τον προπονητή, εκεί του μίλησα γιατί ήμασταν στο ίδιο γήπεδο. Του λέω, coach, ψάχνω μια ομάδα να κάνω πιο αργά προπόνηση. Λέει, θα έρθεις εδώ. Εκείνη τη χρονιά τερματίσαμε τρίτη. Δεν ανεβήκαμε την πρώτη χρονιά που πήγα και εκείνη τη χρονιά πήρα μαζί και τον Μπάμπη τον Αλιαλή. Θυμάμαι ότι ήμασταν και οι δύο, παίζαμε αυτό στο Καματερό, εγώ στον Ολυμπιακό Λιωσίων. Και οι δύο για τους ίδιους λόγους, ώρες, δουλειά, προπονήσεις, λέω πάμε μαζί και θα τη βρούμε την άκρη. Και όντως τη βρήκαμε την άκρη, την επόμενη χρονιά κάναμε άνοδο με τον Μπάμπη και τον άλλο Μπάμπη, τον Λερούτσο και τον Τζότζη, τον Γιώργο, ήμασταν. Πάρα πολύ ωραία, μικρά παιδιά, οι δύο πιο μεγάλοι με τον Μπάμπη. Και την επόμενη χρονιά στη Β' ήταν δυόμιση χρονιές στον ΑΟ Ηλίου, πολύ όμορφες. Γιατί ο ΑΟ Ηλίου ήταν μια διαφορετική ομάδα από τις υπόλοιπες του Ηλίου. Έφτιαχνε τον κόσμο του με πάρα πολλές ακαδημίες. Εκεί είχα και τους τερματοφύλακες από πάρα πολύ μικρούς. Και άμα ρωτήσεις και τον Μπάμπη θα σου πει, ήταν δύο στην πρώτη προπόνηση. Και μετά από 2,5 χρόνια που έφυγα, οι τερματοφύλακες ήταν 17.
και αυτό με χαροποίησε πάρα πολύ. Και με έναν από αυτούς που, για μένα, είναι από τους καλύτερους που είναι στην Αθήνα, παίξαμε αντίπαλοι πέρσι. Δηλαδή με ένα παιδί το οποίο ήταν από 11 χρονών, 12 το ήξερα, βρεθήκαμε να παίζουμε αντίπαλοι με το Θάνατο Σκυριανό. Και ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος και συγκινημένος εκείνη τη μέρα. Αυτό, μετά το Ναό Ηλίου... Ο Κολωνός. Νομίζω πέρασα, ήταν οι καλύτερες μου χρονιές ποδοσφαιρικά. Προπονητής στον Αθλητικό Όμιλο Κολωνού. Στο Κολωνό ήταν την πρώτη χρονιά ήταν ο Πάσχος. Και τη δεύτερη χρονιά εγώ έκατσα και άλλο μισό που ήταν μετά ο Γιαννούλης ο Βέρας. Ωραίο, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, εγώ πέρασα πάρα πολύ ωραία στο Κολωνό. Συνήθισε στο γήπεδο που είναι έτσι, για εσάς τους θερματοφύλακες είναι... Εκείνη τη χρονιά είχα ξεκινήσει το Καματερό και πάλι λόγω ωρών και δυσκολία, γιατί άλλαζε το γήπεδο στο Καματερό και αλλάξαν οι ώρες, λέω στη διοίκηση πρέπει να φύγω γιατί θα κάνω, να κάνω προπόνηση πιο αργά. Τελευταία μέρα των μεταγραφών, λέω, βρίσκεται ένας φίλος μου, λέει Κολωνός. Δεν θα πάω στον Κολωνό. Και πάω μια Κυριακή και τους βλέπω και την επόμενη θα ξεκινάγα και εγώ στην ομάδα. Βλέπω το γήπεδο και λέω Παναγία μου. Τι θα γίνει εδώ, ό,τι πάει μέσα θα γράφει. Πολύ δύσκολο το να το διαχειριστείς. Τελικά το συνήθισα και με τις προπονήσεις και με τους συμπαίχτες εννοείται το έφερα στα υπέρ μου, ότι ένα γήπεδο δηλαδή το οποίο το διαχειρίστηκα τέλεια και γι' αυτό σας είπα πριν ότι ήταν δύο πολύ ωραίες ποδοσφαιρικά χρονιές. Θεωρώ ότι ήταν από τις καλύτερες μου χρονιές από θέμα απόδοσης. Απόδοση. Πάμε τώρα στην Αθηναίδα, Κώστα. Στην Αθηναίδα έφυγα, πήγα πέρσι. Θεωρώ ότι έφυγα λάθος από τον Κολωνό, αλλά έφυγα μόνο και μόνο για οικογενειακούς λόγους. Αλλά το θέμα του Κολωνού, okay, το ξεπερνάω. Ήρθα για οικογενειακούς λόγους. Το γήπεδο της Αλεπότρυπας, ο οποίος είναι η έδρα της Αθηναίδας, είναι 3 μέτρα από το σπίτι μου. Οπότε έπρεπε να βρω ένα γήπεδο να προπονούμε και να είναι κοντά στο σπίτι μου, γιατί και είχα τη σύζυγο έγκυος, ήταν έγκυος. Και ήθελα να είμαι κοντά στο σπίτι μου, να μην χάνω χρόνο. Δεν ήταν η καλύτερη χρονιά για την Αθηναίδα, δεν ήταν η καλή χρονιά για όλους. Ήρθε και το lockdown του Μαρτίου και δεν ολοκληρώθηκε η χρονιά. Και φέτος... Στην Άμυλα Περιστερίου. Στην Άμυλα Περιστερίου, αν δεν ήταν το καλοκαίρι που ξεκίνησα στον Κολωνό, θα ήμουν στην Άμυλα σίγουρα, παρότι ήταν στη Γάμα. Λόγω του προπονητή. Του Φόντα του Καζακόπουλου. Με είχε πάρει ξανά τηλέφωνο και άλλη φορά μέσα στη χρονιά τηλέφωνο, αλλά επειδή δεν ήθελα να προσβάλλω κανέναν άλλον, είχα κάνει ένα λάθος με τον Κολωνό, δεν ήθελα να κάνω άλλο ένα. Είπα να τελειώσει η χρονιά Φόντα και το καλοκαίρι μιλάμε. Μιλήσαμε, δεν είχαμε να πούμε και πολλά. Μου άρεσε αυτό που είδα, η πρώτη επαφή και από το Φόντα και από τους ανθρώπους εκεί. Και είμαι στην Άμυλα από το καλοκαίρι. Πώς είναι η συνεργασία σου με τον Φόντα τον Καζακόπουλο, με τον Νίκο τον Σωτηρίου, με τους υπόλοιπα παιδιά? Η Άμυλα είναι ένα σωματείο το οποίο με αντιπροσωπεύει σαν χαρακτήρα. Πρώτα. Γιατί όπως άκουσα και τη συνέντευξη του Νίκου εχθές, είπε ένα πάρα πολύ ωραίο. Πρέπει να είσαι σε ομάδα, επειδή παίζουμε, είναι ένα τεχνικό το ποδόσφαιρο, η ομάδα που θα είσαι, να σε εκφράζει, να περνάς ωραία, να αισθάνεσαι σημαντικός, γιατί αλλιώς δεν θα μπορέσεις να αποδώσεις αυτό που έχεις και ό,τι θέλεις να αποδώσεις. Η Άμυλα με εκφράζει και σαν χαρακτήρα. Εάν είχα μια ομάδα θα ήθελα να είναι η Άμυλα και να κινείται με τον τρόπο που κινείται η Άμυλα. Από το πιο χαμηλό επίπεδο, στο οποίο είναι υπεύθυνος ο Ηλίας ο Στέφος, είναι υπεύθυνος όλων των ακαδημιών και γενικά για τη λειτουργία της ομάδος, και στο κομμάτι το αντρικό, έναν προπονητή
Όχι, θα πω πρώτα για τον Νίκο του Σωτηρίου, έναν άνθρωπο ο οποίος τρέχει τα πάντα στην ομάδα, είτε αυτό είναι το βαμπάκι, είτε είναι μια εξωτερική ανάγκη που μπορεί να έχει εκτός γηπέδου, ο Νίκος μπορεί να τη λύσει. Όχι να δει, να το λύσει το πρόβλημά σου. Και στο ποδοσφαιρικό κομμάτι ήταν η συνεργασία με το Φόντα. Δεν είχα ξανασυνεργαστεί. Απλά ένας άνθρωπος ο οποίος από αυτά που μου έλεγε και αυτά που είδα στο γήπεδο με εκφράζει απόλυτα. Και είναι χαρά μου που συνεργάζομαι με τέτοιους ανθρώπους. Χαρακτήρες και ποδοσφαιρικούς ανθρώπους. Λοιπόν, μέχρι τη διακοπή του πρωταθλήματος είχατε μόνο μία ήττα. Ναι. Από στο τοπικό ντέρμπι με τον Ιπποκράτη, ναι. Και δύο ισοπαλίες. Επειδή μου αρέσει να βλέπω και τις υπόλοιπες ομάδες, mm-hmm. Γίνω και σε άλλα γήπεδα και βλέπω, γιατί μου αρέσει γενικά το. Πες μου έτσι την άποψή σου. Στην πρώτη θέση η διακοπή του πρωταθλήματος ήταν ο Ιπποκράτης, μετά ο Ατρόμητος Μεταμόρφωσης, η προηγούμενη σου ομάδα η Αθηναίδα στην Τρίτη. Και μετά είστε εσείς ισόβαθμοι με τον Θρίαμβο Χαϊδαρίου. Ναι. Τον Ηρακλή Περιστερίου. Okay. Θεωρώ ένα πάρα πολύ ισορροπημένο όμιλο σε σχέση με τους άλλους δύο. Θεωρώ με πολλά γειτονικά ντέρμπι, τοπικά ντέρμπι. Πολλά ωραία παιχνίδια, ομάδες που όποιες παίξαμε δεν είχαν καμία σκοπιμότητα, καμία δεν κλείστηκε πίσω. Δηλαδή και η Κορονίδα εδώ, οι άνθρωποι που είχαν μέσο όρο ηλικίας που να είχαν τα 17-18 που παίξαμε, είδα μια εξαιρετική ομάδα. Ή ο Παράδεισος, νέα ομάδα, όλες νέα παιδιά. Θεωρώ ότι από αυτά που είδα, παίζαμε το καλύτερο ποδόσφαιρο ποιοτικά, εμείς και ο Ατρόμητος Μεταμόρφωσης. Και τις υπόλοιπες ομάδες, εντάξει, δεν πρόλαβα να τις δω σε μια διάρκεια παιχνιδιών. Αυτές τις είχα δει σε 2-3 παιχνίδια. Ο Ιπποκράτης που τερμάτισε, μέχρι τη διακοπή ήταν πρώτος αίτητος. Πολύ σκληρή ομάδα και στο δικό μας παιχνίδι κέρδισε, οπότε κάτι καλό είχε και κέρδισε. Δεν σε κερδίζει κάποιος ο οποίος είναι χειρότερος από σένα. Μπορεί να είναι πιο τυχερός, αλλά εκείνη ήταν η τυχερή του μέρα. Εννοείται ότι κερδίσανε δίκαια, έτσι. Αλλά και πάλι θεωρώ ότι παίζαμε το καλύτερο ποδόσφαιρο και σε αυτό το παιχνίδι που χάσαμε πάλι θεωρώ ότι ήμασταν καλύτεροι. Ένας ισορροπημένος όμιλος με καλές ομάδες, ιστορικές ομάδες και νομίζω θα γινόταν μια εξαιρετική μάχη μέχρι το τέλος. Εάν συνεχιζόταν Κώστα το πρωτάθλημα, μπορούσε η Άμυλα να κάνει το 2-2, δηλαδή άνοδα από τη Γάμα στη Β' την προηγούμενη, να ξανακάνει άνοδα από τη Β' στην Α. Η ομάδα ήθελε ως στόχο, είχε να καθιερωθεί και να καθιερωθεί στη Β' γιατί είχε πάρα πολύ καιρό στη Γ'. Υπάρχουν άνθρωποι που κοπιάζουν για αυτό να γίνει. Ο στόχος, ο πρωταρχικός ήταν αυτός. Επειδή όμως τα παιδιά που ήταν εκεί όλα είχαν κάνει πρωταθλητισμό σε υψηλότερο επίπεδο, είχαν παραστάσεις από μεγαλύτερες ομάδες, είχαμε φτιάξει ένα σύνολο το οποίο ήταν για να διεκδικήσει αυτό το οποίο λες, το 2-2. Τώρα αν γινότανε, δεν θα το μάθει κανείς. Κώστα, από όλη σου την ποδοσφαιρική διαδρομή μέχρι την τελευταία σεζόν με την Άμυλα Περιστερίου, ποιες 2-3 στιγμές ξεχωρίζεις, ποιες θεωρείς ότι ήταν οι καλύτερες σου στιγμές? Η καλύτερη στιγμή την ανέφερα πριν. Δεν είχε να κάνει με αποτέλεσμα ή κάποια απόκρουση. Ήταν ότι ένα παιδί το οποίο έβλεπα τον εαυτό μου σε αυτό, ο Θάνος, το οποίο πριν 5 χρόνια ήταν 12 και του έλεγα προχώρα, πάμε, έλα εδώ να κάνουμε προπόνηση, το καλοκαίρι ήμασταν δυο μας και κάναμε προπόνηση Ιούλιο μήνα και ερχότανε όλες τις μέρες νωρίτερα να έρθει να κάνει προπόνηση και μετά από 5 χρόνια μπήκαμε αντίπαλοι στο γήπεδο. Ήταν, νομίζω, είναι από τις καλύτερες μου στιγμές. Με έκανε να αισθανθώ πάρα πολύ όμορφα. Χειρότερες... Αγωνιστικά, Κώστα. Αγωνιστικά θα σου πω ότι... Τι θα ξεχώριζες? Οποιαδήποτε θα ξεχώριζα. Η άνοδο σίγουρα με τον ΑΟ Ηλίου ήταν μια εξαιρετική χρονιά. Και είχε πάρα πολύ καλές στιγμές, αλλά
Τώρα καλά παιχνίδια μπορώ να σου πω πάρα πολλά, όπως μπορώ να σου πω και πάρα πολλά κακά. Οπότε, υπάρχουν ένα-δύο που σου έρχονται τώρα στη μνήμη, ήταν τα καλύτερα σου παιχνίδια? Είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι περίεργο, θα μου πεις, έχεις φάει 4 γκολ και ήταν το καλύτερό σου. Ναι, γιατί ήταν ένα παιχνίδι το οποίο είναι μέσα, είναι με τον ΑΟ Ηλίου. Είναι ένα παιχνίδι που ο Λευτέρης ο Μάκρας έχει βάλει 4 γκολ μέσα σε 10 λεπτά. Είχε γίνει και viral. Σε αυτό το παιχνίδι έχω κάνει και μου έχει μείνει αξέχαστο. Στο 4-3 που χάνουμε 4-3 μέσα στον Πλάτωνα. Με τον Άφου που παίζουμε. Χάνουμε 4-3 μέχρι το 88. Και μετά τα επόμενα 6 λεπτά βάζει ο Λευτέρης 4 γκολ. Στο 4-3 έχουμε ανέβει όλοι για να βάλουμε γκολ. Και δεν ξέρω, πρέπει να έχω κάνει πάνω από 4 με 5 αποκρούσεις. Τετ-α-τετ πάνω στη γραμμή. Μόνος μου, εγώ και οι αντίπαλοι. Και μετά ήρθε ο Λευτέρης και βάλει 4 γκολ. Είναι σίγουρα ένα παιχνίδι που θυμάμαι. Σίγουρα το τελευταίο παιχνίδι που ανεβήκαμε εκεί ήταν η Φιέστα. Και μετά όλα τα υπόλοιπα για τον τερματοφύλακα δεν έχει. Έχει καλές στιγμές. Καλές στιγμές. Δηλαδή δεν θα σου πει κανένας πω από εκείνο το παιχνίδι σε θυμάμαι, δεν τρώγεις τίποτα γκολ. Μία απόκρουση, μια στιγμή. Αυτό είναι ο τερματοφύλακας. Ωραία. Και επειδή είσαι τώρα τερματοφύλακας, θέλω να επιλέξεις ανάμεσα σε δύο. Ναι. Έχεις δύο συμπαίκτες σου. Ναι. Έναν από τους δύο δεν θα τον ήθελες ως αντίπαλο. Ως αντίπαλο. Θα τον επιλέξεις όμως. Θα σου πω εγώ τα δύο ονόματα. Ναι. Θα σου πω Μπότι και θα σου πω Πούλιο. Τον έναν τον θέλω συμπαίκτη και τον άλλο αντίπαλο. Δεν τον θέλω αντίπαλο. Δεν τον θες αντίπαλο. Διότι και οι δύο σκοράρουνε. Πούλιο. Δηλαδή μεταξύ Μπότι επειδή και Πούλιο. Ο Μπότι θα μας δει. Ναι. Ο Μπότι σε μένα δεν σκοράρει. Οπότε μια χαρά τον θέλω αντίπαλο και όλα καλά. Ενώ ο Πούλιος μόλις είναι κοντά δεν χαρίζει. Γιώργο, sorry, αλλά έτσι είναι ρε φίλε. Ωραία. να ευχηθούμε και περαστικά στον Γιώργο τον Πούλιο. Εννοείται ο Γιώργος. Ήταν πολύ άτυχος. Ελπίζω καινούργια χρονιά να του δοθεί ευκαιρία να τελειώσει όπως πρέπει στο αθηναϊκό ποδόσφαιρο, γιατί δεν νομίζω είναι τόσο τρελός που κάπου θα πάει να βρει να παίξει, Δυτική Αττική, Πειραιά, θα πάει σίγουρα. Οπότε να ευχηθώ σε όλους τους ανθρώπους και τους οικείους τους υγεία. Είναι ένα αγαθό το οποίο το εκτιμάμε πάρα πολύ τη δεδομένη χρονική στιγμή. Και να γυρίσουμε όλοι στη ρουτίνα που αγαπάμε και είναι το ποδόσφαιρο. Μια που ανέφερες... Και εμείς και τα παιδιά. Και τα παιδιά. Και ο Παναγιώτης ο Καραχάλιος ξεκίνησε από την Αθλητική Ένωση Ηλίου Κώστα. Ναι. Ο καλός από τα αδέρφια είναι ο Αλέξανδρος ο Καραχάλιος, ο οποίος παίζει στη Μεταμόρφωση. Είναι καλύτερος και από τον Παναγιώτη. Ο Αλέξανδρος έχει παίξει στο Camp Nou. Οπότε πόσο καλύτερος μπορεί να είναι. Ο Αλέξανδρος έχει παίξει στην Μπαρτσελόνα. Και ήμασταν συμπαίχτες στην ΑΕ Ηλίου και έχει και άλλα δύο αδέρφια. Εκείνη η χρονιά που ανεβήκαμε με την ΑΕ Ηλίου από Γάμα Β, τότε ήμουν 17 χρονών και είχαμε ίδια ηλικία με τον Αλέξανδρο. Παίζανε ο Παναγιώτης ο Καραχάλιος, ο Αλέξανδρος, ο Σωτήρης και ο Μπάμπης. Όλοι στην ίδια ομάδα. Ήταν οι Καραχάλιοι και οι υπόλοιποι. Και τώρα ο Μπάμπης ο Ανταλής είναι στην Αθλητική Ένωση Ηλίου. Πήγε να βοηθήσει την ομάδα να πετύχει το στόχο. Και αυτή την ομάδα να βοηθήσει. Γιατί βοηθάει κάθε ομάδα που βοηθάει κάθε χρόνο ανεβαίνει. Οπότε είναι δεδομένη η επιτυχία της ΑΕ Ηλίου για φέτος. Κώστα, θα ήθελα εσύ να μου παρουσιάσεις την ομάδα της Άμυλας. Της Άμυλας. Ποιοι είναι μπροστά σου, τέλειο. Το τείχος σου, η αμυντική γραμμή. Μπροστά μου είναι δύο παιδιά που όσο είναι σε ηλικία, οι δυο μαζί είμαι εγώ. Οπότε ένας 18 και ένας 17. Κάνουν 35. Δηλαδή, ονόματα. Είναι ο Σωτηρίου ο Γιώργος και ο Ευθύμης ο Κατσιούλας. Εξαιρετικοί για την ηλικία τους και νομίζω έχουν λαμπρό μέλλον. Είναι ο Γιάννης ο Κασιμάτης και ο Κώστας ο Ασημακόπουλος στόπερ. Αριστερά είναι ο Κώστας ο Χάλαρης.
Στο κέντρο είναι δύο πολύ έμπειρα παιδιά, ο Σωτήρης ο Ζήκος, ο Σταύρος ο Παπάς. Και μπροστά τους είναι ο Γιώργος ο Πούλιος, ο Γιώργος ο Μπότης, ο Τζαβάρας. Προσπαθώ να θυμηθώ, είναι ο Παύλος ο Καλαμπαλίκης, είναι ο Γιάννης ο Κλαδιανός και ο Λεωνίδας ο Δέγλερης, που είναι η πιο παλιοί στην ομάδα και αρχηγοί. Και υπάρχουν και μετά από πιο πίσω οι πιτσιρικάδες, ο Κατσαμάς. Μου πέρασε και πόσους μήνες και τους ξεχνάω, αλλά θα τους θυμηθώ. Πολλά έμπειρα παιδιά πάντως. Πολλά έμπειρα παιδιά, γι' αυτό όπως είπα και πριν ότι ο στόχος θα άλλαζε στην πορεία, γιατί όλα αυτά τα παιδιά είχαν κάνει πορεία πρωταθλητισμού. Έδεσες Κώστα με τα υπόλοιπα παιδιά, είστε μια παρέα, γίνατε μια παρέα, έτσι. Εγώ πήγα προπονήσεις με την Άμυλα με το που τελείωσε το πρώτο lockdown. Στο πρώτο lockdown αφήσανε τις προπονήσεις και οπότε εγώ με την Άμυλα και αυτά τα παιδιά είχαν ανέβει, οπότε συνεχίσαν τις προπονήσεις μέχρι τέλος Ιουνίου. Οπότε εγώ με αυτά τα παιδιά έκανα προπονήσεις 2 μήνες σχεδόν και τον Αύγουστο ξανασυναντηθήκαμε. Με υποδεχτήκανε με χαρά από την αρχή και εγώ είδα ότι έχουν ένα σεβασμό στο πρόσωπό μου, το οποίο με έκανε να αισθάνομαι ακόμα καλύτερα. Είμαι και μετά τον Γιώργο, τώρα είμαι μεγαλύτερος. Οπότε μου δείχνουν το σεβασμό και τους δείχνω και εγώ τον αντίστοιχο σεβασμό που χρειάζεται. Να αναφέρουμε ότι είσαι και στην κάτω των 12 μαζί με τον Δέγλερη, αλλά είσαι και ο προπονητής τερματοφυλάκων στην Ακαδημία της Άμυλας. Άρα, ολοκληρώνοντας την ποδοσφαιρική σου καριέρα, θα ασχοληθείς και με την προπονητική. Σίγουρα. Θα το είχα κάνει εάν δεν είχα την τρέλα να παίζω ακόμα. Θα το είχα κάνει σίγουρα και σε μικρότερη ηλικία. Μπορεί να μου αρέσει και περισσότερο από το να παίζω. Μου αρέσει το να δημιουργείς έναν άνθρωπο, να τον κάνεις καλύτερο. Μου αρέσει να τον βοηθάς να διορθώσει τα λάθη του. Γι' αυτό μου αρέσει και το προπονητικό κομμάτι, όχι σαν προπονητής σε μεγάλους. Δεν θα μου άρεσε καθόλου. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να με διαχειριστώ. Ούτε το Μπούλιο, ούτε το Μπότι, ούτε το Τζαβάρα νομίζω θα μπορούσα να τους διαχειριστώ. Αλλά μου αρέσουν πάρα πολύ τα παιδιά. Έχω αυτή τη στιγμή παιδάκια που είναι 10 έως 12 ετών. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η ηλικία. Είναι μια ηλικία που αρχίζουν και καταλαβαίνουν οποιαδήποτε ποδοσφαιρική οδηγία τους δίνεις. Και αρχίζουν να συμπεριφέρονται σαν μέλη μιας ομάδος που προσπαθεί να δημιουργήσει κάτι. Ενώ οι πιο μικρές ηλικίες είναι ακόμα παιχνίδι. Αυτή η ηλικία που έχω και τα παιδάκια που έχω είναι νομίζω η σωστή αρχή του να ξεκινήσεις για να τους δώσεις οποιαδήποτε γνώση είναι αυτή. Και εννοείται ότι θέλω να εμπλουτίσω τις γνώσεις μου με κάποιο πτυχίο προπονητή. Ωραία. Για να κάνουμε και χιούμορ τώρα, Κώστα. Αν έπρεπε να ψηφίσεις. Σου λέγανε να ψηφίσεις από την Άμυλα. Ναι. Ποια είναι τα δύο αστέρια, ποια είναι τα ονόματα, δύο παίκτες. Εντάξει, βάση καριέρας ή βάση αυτό που βλέπω εγώ στο γήπεδο. Όπως εσύ κρίνεις, εσύ σε τόσα χρόνια στο χώρο. Εάν εγώ. Κάποιος που δεν ξέρει την Άμυλα. Μπράβο, αυτός που δεν ξέρει την Άμυλα. Και σου έλεγε, πες μου δύο παίκτες που είναι ονόματα, είναι φίρμες. Α, οι φίρμες είναι και ο Μπότης και ο Πούλιος. Και ο Μπότης και ο Κούλιος και με αυτά που μου κάνει στην Αθήνα, δεν το συζητάω. Όποια ομάδα και να πεις θα τους ήθελε για συμπαίκτες. Εάν εμένα μου έλεγες να διαλέξω, ναι, θα έπαιρνα τον Παπά και τον Ζήκο. Είναι εξαιρετικοί παίχτες, είναι πολυτέλεια για την ομάδα. Εξαιρετικά παιδιά. Και θα τους έπαιρνα σε οποιαδήποτε ομάδα θα ήθελα να δημιουργήσω, θα ήθελα να έχει δύο τέτοια, χωρίς να είναι αστέρια. Ωραία. Τώρα, Κώστα, θέλω και τη δική σου άποψη για τα πρωταθλήματα της ΕΠΣΑ. Mm-hmm. Είσαι τόσα χρόνια στο χώρο. Ποια είναι η γνώμη σου? Είναι κάτι που σε ενοχλεί, ρωτάω πολλούς. Κάτι που πρέπει να βελτιωθεί, να το κοιτάξει η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Αθηνών. Σίγουρα δεν υπάρχουν πολλά γήπεδα. Βλέπεις, το Δήμο Αθήνας είναι μόνο το γήπεδο του Ρουφ.
Μετά είναι τα δύο γήπεδα της Αλεπότρυπας. Εντάξει, η οποία είναι, δεν είναι γήπεδα. Είμαστε στην καλύτερη ένωση από όλες τις πλευρές, από όλες τις συνθήκες. Επειδή έχω παίξει τα τρία χρόνια που το είχα, είχα κόψει, θα έλεγα, ήμουνα σε μία ένωση η οποία ήταν και δεν ήταν. Σε επαρχιακή ένωση, η οποία εντάξει, και συγκρίνεις με αυτό που υπάρχει εδώ, το επίπεδο και ποδοσφαιρικά και της διοργάνωσης είναι τρία σκαλιά πάνω, δεν από ούτε δύο, ούτε ένα. Είναι τρία σκαλιά πάνω. Εάν δεν μπορεί αυτή η ένωση να προσφέρει την καλύτερη διοργάνωση και το καλύτερο θέαμα ποδοσφαιρικά, δεν μπορεί καμία άλλη. Γιατί και στη γάμα κατηγορία έχει ομάδες, δηλαδή πρωταθλήτρια της γάμα, θεωρώ ότι θα ήταν μέσα στην πρώτη πεντάδα οποιασδήποτε άλλης ένωσης, την πρώτη κατηγορία. Κώστα, η διαιτησία, το επίπεδο της διαιτησίας στα πρωταθλήματα της ΕΠΣΑ. Η διαιτησία, εγώ σαν παίχτης είμαι πάρα πολύ γκρινιάρης, αλλά γκρινιάζουμε όλοι και θα γκρινιάζουμε όλοι για διαιτησία, γιατί είμαστε σε μια χώρα η οποία δεν έχει μάθει να σέβεται το διαιτητή. Ερασιτέχνες είμαστε εμείς, ερασιτέχνες είναι και οι διαιτητές, οπότε λάθη θα κάνουμε εμείς, λάθη θα κάνουν και αυτοί. Τώρα αν κάνουν λίγα ή πολλά, και εμείς σαν παίκτες λίγα λάθη κάνουμε, πολλά λάθη κάνουμε. Οι διαιτητές, το μόνο σαν συμβουλή, αν μπορώ εγώ να δώσω σαν παίκτης, τι θέλει να βλέπει από τον διαιτητή, όχι σεβασμό στις αποφάσεις, γιατί αυτό είδε, αυτό σφύριξε. Αν μου πει κάποιος ότι έρχεται κάποιος διαιτητής και έχει δόλο στην Αθήνα, εντάξει, θα τον κοροϊδέψω, δεν υπάρχει περίπτωση. Τι δόλο να έχει. Ξεκινάει το σπίτι του και αυτός μες στα κρύα και μες στη ζέστη, για να έρθει να σφυρίξει εμάς για δύο ώρες και να πάρει τι. Αν έχει δόλο, τι να πω. Ερασιτέχνες αυτές, ερασιτέχνες και εμείς. Λάθη αυτή, λάθη και εμείς. Το θέμα είναι πόσο σεβαστό μπορεί να γίνει η συμπεριφορά τους. Αν η δικιά μου είναι κόσμια συμπεριφορά και με σεβασμό, απαιτώ και θέλω και από αυτόν μέσα στο γήπεδο να έχει σεβασμό απέναντι και να μην δείχνει την εξουσία. Γιατί πάρα πολλά νέα παιδιά θεωρούν ότι από τη διαιτησία έχουν εξουσία και τη διοχετεύουν στο ποδόσφαιρο. Αυτό. Να μην εκμεταλλεύονται την όποια εξουσία έχουν εκείνη τη στιγμή, δύο ώρες μέσα στο γήπεδο. Η πιο δύσκολη στιγμή, ρώτησα και χθες τον Νίκο το Στρατηγαρέα, για έναν τερματοφύλακα, είναι το πέναλτι. Όχι. Το πέναλτι πιο εύκολο. Η πιο δύσκολη στιγμή είναι να, μόλις τελειώσει ο αγώνας, να διαχειριστείς μια δύσκολη ήττα, μια ήττα που έχεις ευθύνη. Αυτή είναι για μένα η πιο δύσκολη στιγμή ενός τερματοφύλακα. Γιατί και μέσα στο παιχνίδι μπορεί να φας, να δεχτείς ένα γκολ, να φταίς, αλλά είναι το παιχνίδι και σε συνεπέρνει. Το μετά είναι, και η πιο δύσκολη στιγμή, για μένα τουλάχιστον, είναι η διαχείριση του μετά. Κώστα, με όλη σου αυτή τη διαδρομή, αν δεν κάνω λάθος, έχεις 165 συμμετοχές. Ναι. Δεν ξέρω αν... Δεν θυμάμαι να διάβασες καλά, καλά θα διάβασες. 165 συμμετοχές και δεν αναφέρονται αυτές που... γιατί το είχα κόψει και είχε διαγραφεί το δελτίο, οπότε δεν αναφέρονται οι επαγγελματικές συμμετοχές. Και μου φαίνεται δεν έχω προσθέσει και τις φετινές με την Άμυλα, αν δεν... Εντάξει, 10-12 πόσες ήταν μαζί με το κύπελλο. Εντάξει, προσπαθώ να είμαι συνεπής σε αυτό που κάνω, μου αρέσει αυτό που κάνω, το αγαπάω. Δεν θέλω να... Με βοηθάει η οικογένειά μου σε αυτό, με στηρίζει, με αφήνει δηλαδή να πηγαίνω ακόμα. Οπότε, αν κάνεις κάτι που το αγαπάς και το... και είσαι ολοκληρωτικά σε αυτό, θεωρώ ότι ούτε αυτό σε αφήνει. Οπότε, 165 συμμετοχές είναι από τη συνέπειά μου. Δεν νομίζω ότι να είναι. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που έχουν την ίδια συνέπεια με μένα και πιθανόν και καλύτερη. Η συνέπεια είναι η απόδειξη των συμμετοχών. Έχεις ξεχωρίσει κάποιους τερματοφύλακες στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της Αθήνας? Στο ερασιτεχνικό.
όλη η Α κατηγορία, οι μικροί τερματοφύλακες που αγωνίζονται, γιατί παρακολουθώ και την Α. Ναι. Οι μικροί τερματοφύλακες που έχω δει είναι όλοι σε υψηλό επίπεδο. Όλες οι ομάδες δηλαδή Α κατηγορίας, και αυτές που πρωταγωνιστούν και αυτές όμως που κάνουν σοβαρή δουλειά, έχουν πάρα πολύ καλούς τερματοφύλακες. Και μικρούς, δηλαδή 18, 19, 20, 17, με εξαιρετικό σωματότυπο και φαίνεται ότι έχουν δουλέψει. Όταν ήμουν εγώ 17-18, θυμάμαι το να δουλέψεις τερματοφύλακας, δηλαδή να έχεις κάποιον να ασχολείται μαζί σου, ήταν ουτοπικό. Σου λέγανε πάρε την μπάλα και πέτα τη στον τοίχο, κάνε κοιλιακούς, κάνε ραχιέους και όλα καλά. Τώρα τα παιδιά δουλεύουν σε τέτοιο επίπεδο το οποίο μπορούν να ανεβάσουν εξαιρετικά την απόδοσή τους και αυτό φαίνεται. Όλες οι ομάδες Α κατηγορίας και της Β έχουν εξαιρετικούς τερματοφύλακες. Είτε μικρούς είτε μεγάλους. Ο φίλος μου ο Θάνος είναι 17-18 και παίζει Α κατηγορία δεύτερη χρονιά. Ο Σκυριανός Θάνος. Ωραία. Κώστα, κλείνοντας, θα ήθελα το δικό σου μήνυμα. Το μήνυμα του τερματοφύλακα, του πολύπειρου τερματοφύλακα της Άμελας Περιστερίου, του Κώστα Γεροντάκη, σε όλους όσους ασχολούνται με το αεραστεχνικό ποδόσφαιρο. Σε όλους όσους ασχολούνται με το αεραστεχνικό ποδόσφαιρο, να μην σταματήσουν να ασχολούνται. Είναι κάτι που αγαπάμε, κάτι το οποίο μας εκφράζει, κάτι το οποίο μας γεμίζει. Να έχουμε λίγη υπομονή ακόμα, είτε αυτό θα είναι προπονήσεις, είτε είναι πρωτάθλημα που είναι δύσκολο, αλλά θα έρθουμε στις προπονήσεις γρήγορα, θα έρθουμε στην καθημερινότητα που είχαμε, να μην σταματήσουν, να μην απέχουν από αυτό, μην σταματήσουν δηλαδή την προσπάθεια την οποία όλοι έχουν κάνει αυτά τα χρόνια και να μην πετάξουν όλους τους κόπους τους για 6 μήνες απουσίας και 7. Είτε καλοκαίρι είναι αυτό, είτε αύριο είναι, είτε σε 2 μήνες, να είμαστε όλοι εκεί, να τα λέμε, να παίζουμε και να περνάμε ωραία, γιατί νομίζω το αεραστεχνικό ποδόσφαιρο αυτό είναι, να πηγαίνεις στο γήπεδο και να περνάς ωραία και εσύ και όσοι είναι γύρω σου. Παράπονα πάντως δεν έχεις, ούτε από τον Γκοτ στο Φόντα τον Καζακόπουλο. Δεν μας ακούει τώρα, δεν ξέρω, έχεις κάποια παράπονα. Τι παράπονα έχω. Εντάξει, είναι λίγο γκρινιάρης, αλλά νομίζω όμως φωνάζει. Μου το είχε πει και ο Μπότης αυτό ότι είναι γκρινιάρης. Εντάξει, να το λέει και ο Μπότης, κάτι θα ξέρει. Οπότε δεν πειράζει, έτσι είναι πάρα πολύ σοβαρός, γι' αυτό είναι γκρινιάρης. Έχει τη σωστή απόσταση που πρέπει να έχει, τον περνάω 5 χρόνια και είμαι μεγαλύτερος δηλαδή 5 χρόνια και τον αντιμετωπίζω νομίζω όπως πρέπει και αυτός με αντιμετωπίζει όπως πρέπει. Έχει την ίδια συμπεριφορά απέναντι σε όλους, είναι δίκαιος, πολύ διαβασμένος σε αυτό που κάνει, μας εξηγεί και δικαιολογεί το κάθε τι που κάνει και αυτό είναι που μου αρέσει και όπως είπα πριν με εκφράζει, γιατί και εγώ είμαι αυτής της φιλοσοφίας. Θέλω αυτό που κάνω να στο δικαιολογώ, να ξέρουμε γιατί το κάνουμε και τι απόδοση και αποτέλεσμα ζητάμε. Ποιους τερματοφύλακες θαυμάζεις, Έλληνες και ξένους, έχεις ως πρότυπα? Έχω ως πρότυπα, τερματοφύλακας που επειδή σου είπα ότι μπορεί να ξεκίνησα μέσα, αλλά πάντα μου άρεσε ο τερματοφύλακας. Και ο λόγος που έγινε τερματοφύλακας ήταν γιατί ντυνόταν διαφορετικά. Είχε άλλη εμφάνιση από τους υπόλοιπους. Ο λόγος που έγινε τερματοφύλακας ήταν ο Κανισάρες της Βαλένθια. Ήταν τότε που ήταν η μεγάλη του εποχή και ήταν στο πικ της καριέρας του. Στη συνέχεια μου άρεσε πάρα πολύ ο Βαντεσάρ. Έφερε ένα παιχνίδι με τα πόδια που ήταν κάτι διαφορετικό για την Ευρώπη και για τη θέση. Και στη συνέχεια τώρα τη συγκεκριμένη εποχή και περίοδο είναι ο Νόιερ, έχει πάει τη θέση σε ένα άλλο επίπεδο, έχει ανεβάσει πάρα πολύ τον πύχη, νομίζω αυτός είναι ο top τώρα και μου αρέσει πάρα πολύ και ο Μπίρκι της Dortmund. Αυτή είναι το ροφλέξη που μου αρέσουν. Από Έλληνες? Από Έλληνες, ο Έλληνες μου άρεσε ο Τματζίδης. Ήταν και αυτός κάτι διαφορετικό για την εποχή του. Έπαιζε με τα πόδια, ήταν πιο εκρηκτικός παρά το ύψος του. Και στη συνέχεια σίγουρα ο Αντώνης ο Νικοπολίδης ήταν
ο τερματοφύλακας αυτό που πρέπει να είναι απλός, διάβασμα φάσεων, σωστή τοποθέτηση, τίποτα ακραίο, σταθερή απόδοση και υπομονή, γιατί έπαιξε μετά τα 30. Να φανταστώ και ο Junior Γεροντάκης. Μακάρι να μην παίξει ποδόσφαιρο ο Junior Γεροντάκης. Θα ήθελα πάρα πολύ να παίξει. Τερματοφύλακας. Δεν θέλω να γίνει τερματοφύλακας. Θα έχουμε γκρίνιες, θα έχουμε τσακωμούς, γιατί δεν έκανες εκείνο, εγώ το έκανα έτσι. Δεν θέλω να γίνει τερματοφύλακας. Θέλω να κάνει αυτό που του αρέσει. Μακάρι να είναι το ποδόσφαιρο αυτό που του αρέσει, γιατί μου άρεσε και εμένα. Θα μου αρέσει να συζητάμε στο σπίτι ποδοσφαιρικά. Μακάρι να κάνει αυτό που του αρέσει και να είναι το ποδόσφαιρο. Ωραία, Κώστα, να σε ευχαριστήσω. Εγώ ευχαριστώ. Υγεία πάνω απ' όλα. Πρώτα και ελπίζω πολύ. Την επόμενη φορά να τα πούμε την μετά τη λήξη ενός αγώνα. Να είμαστε μέσα στο γήπεδο. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαρήκα πολύ, να είστε καλά.